Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο παραδοσιακού ξυρίσματος. Στο σημερινό ξύρισμα θα κάνω δοκιμή κρέμας, μηχανής και λεπίδας και φυσικά θα ξεφορτωθώ το μουστάκι, το οποίο με έχει κουράσει πάρα πολύ. Ήρθε η ώρα του να φεύγει. Πάμε λοιπόν να δούμε το σημερινό setup, ξεκινώντας από την κρέμα. Έχουμε την αγγλική εταιρεία Truffit & Heal. Έχω επιλέξει αυτό το δειγματάκι των 5 ml, το West Indian Limes, προφανώς αρωματικά θα φέρνει κάτι σε λεμόνι. Έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Ανυπομονώ να την δοκιμάσω. Θα τη δουλέψουμε μέσα σε αυτό εδώ το μπολάκι της Pearl, το οποίο και αυτό χρησιμοποιώ πρώτη φορά. Μου το είχαν στείλει μαζί με τις μηχανές τότε από την Pearl και το σαπούνι, μου είχαν στείλει και αυτό, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Ανάγλυφο σταυρός εδώ, όπως βλέπετε στο κέντρο του μπολ, για καλύτερη δημιουργία αφρού. Θέση για το πινέλο, για τη μηχανή. Εδώ λοιπόν θα δουλευτεί η κρεμούλα μας με το πινελάκι επίσης και αυτό από Pearl, συνθετικό, με τον 22,5 συνθετικό θύσανο, αυτή εδώ τη λαβή, την Rose Gold. Και μηχανούλα θα χρησιμοποιήσουμε τη μηχανή από πού? Από AliExpress, μία από τις πολλές που έχω πάρει έτσι αρκετά οικονομικές, γύρω στα 5 ευρώ κάνει συγκεκριμένη. Είναι αυτή εδώ, no-name μηχανή. Ήρθε με κάτι λεπίδες Magical, κάπως έτσι λέγονται, ναι, θα μπορούσαμε να τη βαφτίσουμε και έτσι. Τέλος πάντων, αυτή εδώ είναι η μηχανή, η οποία στο προφίλ βλέπετε ότι είναι αντιγραφή Merkur, χρυσού χρώματος. Έχω πάρει αρκετές χρυσές μηχανές, δεν ξέρω τι με έχει πιάσει το τελευταίο, μου αρέσει το χρυσό. Θα δείξω και άλλες σε επόμενα βίντεο. 3 τεμαχίων, έτσι, κλειστού τύπου. Η λαβή στα 23 γραμμάρια, 26 η κεφαλή, η οποία εδώ πέρα βλέπετε είναι το κάτω κομμάτι. Έτσι λίγο πιο matte όψη το πίσω μέρος. Και το top cap, δείτε πως είναι μέσα. Αρκετά καλό φινίρισμα για μηχανή των 5 ευρώ. Όπως είπαμε, 49 γραμμάρια, ελαφριά μηχανή, αρκετά ελαφριά, μήκος αρκετά μακριά θα έλεγα για τα γούστα μου, 11 πόντους, και η λαβή, η υφή της είναι τέτοια που σίγουρα θα γλιστράει και θα θέλει προσοχή στα βρεγμένα χέρια. Θα της φορτώσω μια λεπίδα, και αυτή η πρώτη χρήση, πρώτη δοκιμή, Blue Sword, λεπίδες από την Lord, αιγυπτιακές. Μου αρέσουν αρκετά οι λεπίδες της Lord. Έτσι να τη φορτώσω, να τη δούμε και πως είναι τη λεπίδα. Και εδώ βλέπουμε τη μηχανή φορτωμένη με τη λεπίδα. Αυτό είναι το blade cap, ό,τι φαίνεται στην κάμερα, δεν γνωρίζω λεπτομέρειες. Δεν έχει καμία πληροφορία για τη μηχανή, για την κεφαλή. Αυτή είναι η έκθεση. Φαίνεται μέτριας επιθετικότητας. Θα τη δούμε και στην πράξη. Και τι μας έχει μείνει? Το aftershave. Aftershave θα χρησιμοποιήσω ένα από τα αγαπημένα μου, αν όχι το αγαπημένο μου, το Hawthorne, το οποίο πριν κάποιο καιρό μου είχε τελειώσει. Είχα πάρει αυτό εδώ με αυτήν εδώ την ετικέτα. Βλέπετε εδώ. Το οποίο όταν το άνοιξα και το μύρισα, απογοητεύτηκα, γιατί δεν μύριζε το λεμονάκι που ήξερα ότι είχε σαν άρωμα. Αυτό μυρίζει βερίκοκο και όπως είπα είχα απογοητευτεί. Πηγαίνοντας στα Hondos όμως προχθές, έπεσα πάνω σε αυτό. Δίπλα σε αυτό, στο Hawthorne που σας έδειξα, υπήρχε άλλο ένα Hawthorne επίσης, με άλλη ετικέτα. Βλέπετε εδώ πέρα έχει το λύκο, είναι διαφορετικό, και γράφει από κάτω Scent of Wild Citrus. Δεν ξέρω αν βγαίνουν δύο διαφορετικά, ή το ένα είναι παλιό και το άλλο καινούριο και τώρα ξέρω έχει ξεμείνει αυτό. Σημασία έχει ότι βρήκα το αγαπημένο μου aftershave με την αξεπέραστη φανταστική μυρωδιά.
αρέσει πάρα πολύ. Αν μου λέγανε ότι έπρεπε να μείνω με 2 aftershave, το ένα θα ήταν αυτό, το Wolfthorn με το λεμονάκι, και το άλλο το Brood, αγαπημένα μου και τα δύο. Οπότε Wolfthorn Scent of Wild Citrus θα είναι το aftershave. Τρίχα έχω 4-5 ημερών και το μουστάκι που θα φύγει, το οποίο τώρα θα μου πείτε πώς θα το βγάλεις με αυτή εδώ την ήπια από ό,τι φαίνεται, η μέτριας επιθετικότητας μηχανή. Όχι, δεν χρησιμοποιήσω αυτή τη μηχανή, θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα το δολοφονικό εργαλείο. Πώς μου ήρθε τώρα θα μου πείτε, δεν ξέρω, το θυμήθηκα, σκεφτόμουν κάτι πάρα πολύ επιθετικό, με ανοιχτό χτένι για να πάρω το μουστάκι, και θυμήθηκα αυτό εδώ τι να το πω, τέλος πάντων, αυτό εδώ πέρα το πράγμα, από AliExpress, το πλαστικό safety razor, το οποίο είναι πάρα πολύ επιθετικό και θέλω τώρα να το ξαναδώ πώς είναι. Θα του βάλω την Lord λεπίδα για να πάρω το μουστάκι. Ζω επικίνδυνα, το ξέρω, αλλά θέλω να το δοκιμάσω. Είχα άσχημη εμπειρία όταν το είχα δοκιμάσει πρώτη φορά. Θέλω όμως να το τολμήσω, να δω πώς θα τα πάει με διαφορετική λεπίδα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Να κόψω το δειγματάκι, να το βάλω στο μπολάκι, να δούμε και το άρωμά του. Θα φτάσει η ποσότητα που έχει μέσα, 5 ml λέει. Εντάξει, θα το βάλω όλο, ίσως κάνει και για 2 ξυρίσματα, αλλά μπα. Ελπίζω να φτάσει. Όπα, μύρισε το λεμόνι. Lime. Ναι. Και είναι και, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, είναι κίτρινο. Είναι κίτρινη η κρέμα. Πάρα πολύ ωραία. Για να βρέξω το πινέλο και να ξεκινήσω να κάνω αφρό. Ελπίζω όμως να φτάσει αυτή η ποσότητα, έτσι. Για να δούμε. Αρκετά νερουλή θα την έλεγα. Εντάξει, κρέμα είναι, τι θα είναι. Ζουμίδι για το σωληνάριο. Διατηρεί ακόμα λίγο ελαφριά κυτρινίλα, δεν νομίζω να φαίνεται στο φακό. Ελπίζω να με φτάσει όπως είπα η ποσότητα. Θα βάλω λίγο νεράκι. Λοιπόν, έχω φτιάξει ένα πλούσιο αφρό. Αρωματικά μου θυμίζει της Goodfellas, πώς λεγόταν, ένα δειγματάκι με λεμόνι, Royal Lime νομίζω και αυτό. Κάπως έτσι, μοιάζει πάρα πολύ αρωματικά. Να δούμε πως είναι και σε απόδοση. Πάρα πολύ ωραία. Να βρέξω λίγο πρόσωπο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και πάμε για απλώμα. Λοιπόν, αρκετά πλούσιος αφρός και αρκετή ποσότητα για πάνω από 2 περάσματα. Πάρα πολύ ωραίο και πολύ ωραίο έτσι αρωματικά, όχι πολύ έντονο, διακρατικό. Πάρα πολύ ωραίο. Θα ξεκινήσω με το υπόλοιπο πρόσωπο και θα αφήσω στο τέλος το μουστάκι.
Πάμε λοιπόν να δούμε απλωμένη κρέμα True Fit and Heal Indian Lime στο πρόσωπο σε γένεια 4 ημερών. Μηχανούλα τύπου Merkur, 3 τεμαχίων κλειστού τύπου από AliExpress, φορτωμένη με μια, πώς την είπαμε, Blue Sword από την Lord. Για πάμε πρωτοκατέβασμα να δούμε τι λένε όλα αυτά. Μάλιστα. Πολυστηρότητα μέτρια θα έλεγα. Ίσως ήθελε λίγο περισσότερο νερό. Η μηχανή όπως την περίμενα, γλυκιά, ήπια. Και η λεπίδα μέτρια σκοπτικότητας, ας το πούμε, δεν είναι ότι θερίζει, δεν τραβάει κιόλας. Είδα καλή. Και τώρα αλλαγή μηχανής, πάμε για το καλό. Έτσι λίγο να τη θυμηθούμε πως είναι η μηχανή. Ο Θεός δεν την κάνει μηχανή. Γιατί το κάνω εγώ τώρα αυτό, τέλος πάντων, για πάμε. Χριστούλη. Απίστευτο. Επικίνδυνο. Φου. Χωρίς ανάσα. Λοιπόν, έχει μείνει λίγο τρίχα, αλλά πραγματικά αυτή η μηχανή είναι τρόμος, έτσι. Όταν λέμε τρόμος, τρόμος. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα.
Θα την πετάξω. Θα είναι η μόνη μηχανή που θα πάει για πέταμα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Λοιπόν, ξεπλένω και επιστρέφω για δεύτερο και τελευταίο χέρι. Πάμε για δεύτερο χέρι. Σας παρακαλώ πολύ να μου θυμίσετε να μην ξαναχρησιμοποιήσω αυτό το πράγμα που χρησιμοποίησα για να κόψω το μουστάκι. Ποτέ ξανά. Άμα σου φύγει λίγο, πραγματικά έχεις πάθει ζημιά. Καλύτερα να ξυρίζεσαι με σκέτη γιατί να κρατάς και να κόβεις έτσι, παρά με αυτή τη μηχανή. Λοιπόν, η κρεμούλα, συγγνώμη, αλλά εγώ τη βρίσκω μέτρια. Ξέρω. Η λίστρα δεν έχει αυτό που περίμενα. Ίσως βέβαια και εγώ να μην είχα δουλέψει σωστά. Θα θέλει κι άλλο νερό. Αλλά τρελάθηκα κιόλας ρε παιδιά, να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, επιτέλους. Λοιπόν, ξεπλένω με κρύο νερό, αλλά πριν από αυτό να πλώσουμε την κρέμα, έτσι. Κρίμα δεν είναι? Έμεινε μπούλικος αφρός, που τα πλώνω, αφήνω, ξεπλένω και έρχομαι. Και πάμε για αγαπημένο Hawthorne. Θα ρίξω αρκετό. Λίγο τσούξιμο εδώ στο μουστάκι, ακούγεται κοκκινίλα, ερεθισμούς από την τρίχα που είχε μείνει τόσο καιρό. Πολύ ωραία, να ρίξω λίγο ακόμα. Να το μπλουστώ. Τέλεια. Πω. Υπέροχο, υπέροχο άρωμα. Με τις υγείες μου. Πολύ καλύτερο χωρίς μουστάκι. Λοιπόν, σημερινό ξύρισμα. Αρκετά μέτρια τα πράγματα, παιδιά. Δεν... Ωραίο αποτέλεσμα, αλλά δεν το απόλαυσα τόσο πολύ. Όπως είπα, αρκετά μέτρια και η κρέμα. Περίμενα περισσότερα πράγματα. Είχα ακούσει πολύ καλά λόγια για αυτήν. Δεν ξέρω, κάτι δεν μου κάτσε καλά. Ολιστηρότητα, όχι και τόσο καλή. Προστασία, εντάξει, δεν τρελάθηκα. Και η λεπίδα, νομίζω ότι η λεπίδα θα ήθελα κάτι πιο κοφτερό, έτσι λίγο πιο επιθετικό, θα ταιριάζει περισσότερο με την συγκεκριμένη μηχανή που κατά τα άλλα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή μηχανή, όπως είναι όλες αυτές οι αντιγραφές της Merkur, αλλά χρειαζόταν μια πιο κοφτερή λεπίδα. Αυτό εδώ πέρα το πράγμα, εντάξει, δεν θα το συζητήσω καθόλου, μέγα λάθος που χρησιμοποίησα αυτό το πράγμα, είπα θα το ξανακάνω ποτέ. Γενικά, το σημερινό ξύρισμα ήταν μέτριο, αλλά το αποτέλεσμα είναι αρκετά ικανοποιητικό.
Αυτά φίλοι μου, ένα ακόμα ξύρισμα έφτασε στο τέλος. Μέχρι την επόμενη φορά εύχομαι να είστε όλοι καλά και να έχετε απολαυστικά ξυρίσματα. Γεια χαρά!